Καλησπέρα σας από την ΔΕΦΕΑ 2025, από το περίπτερο της Σκυτάλης, μέλος του EFA Group. Σε αυτή την έκθεση και για πρώτη φορά επιδεικνύουμε το σύστημα MIMS Armor. Είναι ένα σύστημα διαχείρισης μάχης. Είναι η πρόταση της Σκυτάλης, βασισμένη σε μια μοντέρνα αρχιτεκτονική, ανοιχτή, αρθρωτή, διαλειτουργική με όλα τα πρότυπα τα διεθνή, για εγκατάσταση σε τροχοφόρα, σε ερπιστριοφόρα οχήματα, τεθωρακισμένα άρματα μάχης. Καλύπτει τις επιχειρησιακές ανάγκες των διοικητών της δημιουργίας, του τάγματος, της ταξιαρχίας. Προσφέρει ενοποίηση με τα ηλεκτρονικά και τα υποσυστήματα του οχήματος. Προσφέρει ενοποίηση με συστήματα διοίκησης και ελέγχου ανωτέρων βαθμίδων για την λήψη έγκυρων και έγκαιρων αποφάσεων σε επίπεδο συντάγματος, σε επίπεδο ταξιαρχίας. Όλα αυτά είναι υλοποίηση της Σκυτάλης από Έλληνες μηχανικούς στην Ελλάδα. Αυτό που βλέπετε αυτή τη στιγμή είναι το Command and Control σύστημα για κέντρα διοίκησης επιχειρήσεων, το οποίο ενοποιεί την εικόνα από όλους τους κλάδους των ενόπλων δυνάμεων για τους διοικητές. Επανερχόμενοι πάλι στο MIMS Armor, η εταιρεία έχει συνάψει στρατηγικές συνεργασίες με οίκους του εξωτερικού αναγνωρισμένους για την ενοποίηση του λογισμικού της, του συστήματος διαχείρισης μάχης, με ό,τι πιο τελευταίο υπάρχει σε υπολογιστικά συστήματα, σε συστήματα απεικόνησης και διαχείρισης, όπως και σε επικοινωνιακά συστήματα. Για να πω μερικά πράγματα για το εν λόγω λογισμικό, προσφέρει δυνατότητες προγραμματισμού αλλά και εκτέλεσης επιχειρήσεων σε πραγματικό χρόνο στο πεδίο, δίνει πληροφόρηση για την τακτική εικόνα σε όλα τα πεδία, είτε αυτό είναι στο έδαφος είτε στον αέρα, παρέχει εργαλεία για καταγραφή και σύνδεση με αισθητήρες και διαμοιρασμό της εικόνας σε πραγματικό χρόνο. Παρέχει εργαλεία για την... Προσφέρει επίσης στο διοικητή του οχήματος επίγνωση της κατάστασης του οχήματος για να μπορέσει να περάσει πίσω στην εφοδιαστική αλυσίδα από θέματα καυσίμων, από θέματα πυρομαχικών, ακόμα και από θέματα τροφίμων που πιθανώς θα υπάρχουν μέσα στο όχημα. Αυτό δίνει μια έγκαιρη προειδοποίηση για να είναι έτοιμος ο μηχανισμός της υποστήριξης της εφοδιαστικής αλυσίδας και της διοικητικής μέριμνας για να ανταπεξέλθει σε πραγματικό χρόνο και όσο το δυνατόν πιο γρήγορα στις απαιτήσεις του ανεφοδιασμού του οχήματος. Βρισκόμαστε στην ΔΕΦΕΑ, στο περίπτερο της εταιρείας Drago που κατασκευάζει σκάφη. Βρισκόμαστε σε ένα σκάφος ειδικών επιχειρήσεων και εδώ έχουμε εγκαταστήσει το MIMS Naval, που είναι η ναυτική εκδοχή του συστήματος διαχείρισης αποστολών της Σκυτάλης. Το ενοποιούμε στη συγκεκριμένη περίπτωση με τα ναυτιλιακά βοηθήματα, με τους αισθητήρες, ραντάρ και ηλεκτροοπτικό και με τα επικοινωνιακά υποσυστήματα, έτσι ώστε να δίνουμε στο διοικητή τη δυνατότητα να έχει επίγνωση της κοινής τακτικής εικόνας και του περιβάλλοντος του, αλλά και πιο μακριά από εκεί που μπορούν να δουν οι αισθητήρες του σκάφους, έτσι ώστε και να είναι προετοιμασμένος και να εκτελεί τις επιχειρήσεις του με μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα. Μπορούμε σε πραγματικό χρόνο, όπως βλέπετε, να μεταφέρουμε εικόνα είτε από το σκάφος, είτε να λάβουμε εικόνα στο σκάφος από ένα εξωτερικό αισθητήρα. Αυτό δίνει πραγματική επίγνωση της τακτικής εικόνας σε πραγματικό χρόνο και βελτιστοποιεί την έγκυρη και έγκαιρη λήψη αποφάσεων. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ευκαιρία που μας δίνετε να ενημερώσουμε και το ευρύτερο κοινό αλλά και τις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις για τις εξελίξεις και τις καινοτομίες στον χώρο της διαχείρισης αποστολών καθώς και της διοίκησης και ελέγχου και διαχείρισης μάχης. Η εταιρεία μας μια καινοτομή για 30 χρόνια στο πεδίο της διαλειτουργικότητας, της διακλαδικότητας και των διαχειρήσεων των ενόπλων δυνάμεων στις πιο κρίσιμες καταστάσεις.